Η πραγματικότητα είναι μία έννοια αλόκοτη. Το τι είναι πραγματικό είναι άραγε τόσο απόλυτο όσο νομίζουμε, υφίσταται, ή μήπως το ορίζουμε εμείς. Εμείς, με τα ελάχιστα που παρατηρούμε και κατανοούμε, ίσως περιοριζόμαστε και θέτουμε όρια στο στενό μυαλό μας. Ορίζουμε την πραγματικότητα ως εκεί που οι δυνατότητες της λογικής μας δίνουν τη σκητάλη στο μετέωρο πέπλο της φαντασίας. Σκεφτείτε για παράδειγμα πώς αντιλαμβάνεστε το χρόνο. Τι είναι το τώρα, τι είναι το πριν. Οι εικόνες που περνούν μπρος στα μάτια σας είναι το παρόν σας, όμως ανήκουν στο παρελθόν. Ένα παρελθόν που αποτυπώθηκε κάποτε σε ένα φακό και είναι έτοιμο να γίνει ανά πάσα στιγμή το παρόν κάποιου που απλά παρακολουθεί το βίντεο. Βλέπετε, κάποιες έννοιες δεν είναι απόλυτες. Απλώς νιώθουμε ασφαλείς όταν βάζουμε γύρω μας κάποια όρια. Είναι πιο κατανοητός ο κόσμος έτσι. Τι θα συμβεί όμως αν σου πω ότι μπορείς να προσπαθήσεις και να σπάσεις αυτά τα όρια? Ποια πραγματικότητα βιώνεις πέρα από αυτά? Σας μπέρδεψα? Συγγνώμη. Σίγουρα αναρωτιέστε ποιος είμαι εγώ και γιατί τα λέω όλα αυτά. Η πραγματικότητά σας λέει ότι δεν με ξέρετε. Το παρόν σας λέει το ίδιο. Και εδώ έρχομαι να σας αμφισβητήσω. Είστε σίγουροι ότι δεν με ξέρετε? Είστε σίγουροι ότι δεν σκέφτεστε απλώς μέσα σε αυτά τα ασφαλή όρια? Δεν έχει σημασία όμως. Άλλωστε, δεν είμαι εδώ για να σας στηθώ. Είμαι εδώ για να σας πω μια πολύ περίεργη ιστορία. Μια ιστορία που ξεκινάει το 2016. Τι? Κανάλι στο YouTube? Γιατί όχι? Δεν ξέρω ρε εσύ. Εντάξει, μ' αρέσει πολύ το YouTube, αλλά δεν θέλει πολύ προετοιμασία. Ωραία, ωραία. Τι σε προβληματίζει? Πάρα πολλά. Καταρχάς το background. Πού θα το βάλουμε? Στον πάτο σου. Και πού θα κάνουμε τα γυρίσματα, ρε Πέτρο? Και κάμερες, μοντάζ. Εντάξει, ρε. Θα ξεκινήσουμε τα πολύ απλά. Θα έχουμε μια κάμερα κινητού, θα μάθουμε τα βασικά κοψεράπη στο μοντάζ και τα γυρίσματα μπορούμε να τα κάνουμε εδώ. Τι, εδώ, με τους γονείς μου? Τώρα με προκαλείς και κρατιέμαι. Αλλά ναι, εδώ πέρα. Θα καθόμαστε στο κρεβάτι, θα έχουμε τον τοίχο για background, θα πετάξουμε και 3-4 κάδρα, έτοιμο. Δεν ξέρω ρε εσύ τώρα. Ό,τι να είναι μου φαίνεται ρε Πέτρο. Ωραία, ωραία. Θα προβληματιστούμε σιγά σιγά με αυτά. Ας ξεκινήσουμε τα βασικά. Πάμε να βρούμε ένα όνομα. Που βασικά το έχω ήδη σκεφτεί. Όντως. Τι θα έλεγες για Sparks? Όχι. Γιατί ρε Σπύρο? Τι είναι αυτό το Sparks? Σου πού, Σπύρος Πέτρος? Όχι, όχι. Είμαστε οι σπίθες που αρκούν για να ανάψει μια φωτιά. Είναι χάλια το όνομα. Έλα, ρε, εμένα μου αρέσει πολύ. Δεν ξέρω, εντάξει. Άσε με να το σκεφτώ και θα σου πω. Εντάξει, δεν σου πάω να απαντήσει σήμερα. Ούτως ή άλλως θα την κάνω, γιατί σήμερα έχω κανονίσει με τον Γιάννη για λολάκι. Το έχετε κάψει τελείως τελευταία, έτσι. Δεν καταλαβαίνεις. Αλήθεια, μην το ξεκινήσεις ποτέ. Τι να σου πω, μόνο αυτή τη βδομάδα έχω καθυστερήσει 2 φορές τη δουλειά. Και ρε φίλε, ο άλλος τρελαίνεται και όποτε μου το ζητάει. Δεν μπορώ να πω όχι στο Γιάννη. Εσύ Πέτρο, όπως περίμενα. Αν είναι να ξεκινήσουμε μαζί ένα project, όπως ένα κανάλι, δεν μπορείς να μου ακυρώνεις γυρίσματα και υποχρεώσεις επειδή σε πήρε ο Γιάννης τηλέφωνο για να παίξετε LOL. Γιατί άμα είναι έτσι, άστο, μην το συζητάμε καν. Πες εσύ το ναι και θα είμαι και 100% υπεύθυνο. Καλά, πήγαινε τώρα, θα δούμε. Τα πάμε. Άντε. Άντε, bye. Sparks. Να μεταφέρει κάποιες ιδέες. Μπορεί κάποιος να του αρέσει το διάβασμα και να αρχίσει να κάνει παρουσιάσει βιβλίο, να παίρνει ένα βιβλίο, να το διαβάζει και να το εξηγήσει στους άλλους ανθρώπους. Δεν ξέρω, παιδιά, έχουμε πλέον μια τεράστια δυνατότητα. Έχει ο καθένας δυνατότητα να έχει το δικό του κανάλι. Ξέρω, πριν από 20 χρόνια το έλεγες αυτό, ήταν τρελό. Αλλά είναι κάτι, είναι φανταστικό. Ζούμε σε φανταστικές εποχές από αυτή την έννοια. Φόρα, κοτσομπόλι, όλα να τα διαβάσει μέσα στο chat, όλα ρε, όλα.
Κάμερες λοιπόν, ψάξτε το, βρείτε την κατάλληλη, μπορείτε για τα χρήματα, μπορείτε να επενδύσετε, αλλά μην σκάτε. Δεν χρειάζεται να έχεις μια υπερκάμερα για να κάνεις βίντεο. Μπορείς με μια πολύ απλή κάμερα να κάνεις κάτι που θα το δει πολλοί κόσμος. Πλέον ακόμα και τα κινητά γράφουν καλό βίντεο, αλλά μια μικρή φωτογραφική μηχανή κάμερα, θέση Όχι ρε μαλάκα, Γιάννη, όχι ρε μαλάκα. Πάλι με τους χειρότερους τι είχαμε ρε φίλε. Κάτσε λίγο γιατί μου χτυπάνε. Όχι, όχι, δεν παίζω άλλο, ξέχασέ το. Τι κάνεις ρε, γιατί τραβάς βίντεο? Τραβάω βίντεο γιατί τη σημερινή ημέρα πρέπει να τη θυμόμαστε. Και αυτό το βίντεο δεν θα το σβήσω ποτέ από το κινητό μου. Γιατί τι γιορτάζουμε σήμερα? Σήμερα είναι η μέρα που ανοίγουμε το κανάλι. Λέγε ρε μαλάκα Σπύρο. Ναι ρε μαλάκα, επιτέλους. Ναι. Γεια σου ίντερνετ. Είμαστε οι Sparks. Αλήθεια χωρίς φίλτρα, no fake, no disguise. Αντέχεις την αλήθεια, κοίτα straight στα μάτια τους rise. Κάθε βίντεο φόβα, κάθε frame και φωτιά. Το YouTube στην Ελλάδα δεν είναι ίδιο πια. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Πέτρος. Είμαι ο Σπύρος. Και είμαστε οι Sparks. Γράφει το game. Δύο φωνές, μία φωτιά. Σπίτες μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 100.000 subscribers. Γι' αυτό και εμείς σήμερα θα φάμε 100, όχι 20.000 θερμίδες. Ο καθένας. Subscribers ανεβαίνουν σαν Monster Age. Κάθε upload another level, άλλο stage. Δεν είναι απλά content, είναι state of mind. Αν δεν αντέχεις την αλήθεια, better stay offline. Φράσκαλος είναι online νεαροί YouTubers με το όνομα Sparks. Τα βίντεο τους έχουν εκατομμύρια προβολές και το κανάλι τους εκατοντάδες χιλιάδες συνδρομητές. Γράφει το game. Κι έτσι ανελήφθηκε ένα από τα διασημότερα κανάλια του ελληνικού YouTube. Οι Sparks ήρθαν και άφησαν ιστορία στο ίντερνετ για διάφορους λόγους. Όμως δεν είναι αυτή η αλήθεια, έτσι? Τουλάχιστον όχι η αλήθεια που ξέρετε. Τα όρια που σας πλαισιώνουν σας αφήνουν να δείτε μόνο την πραγματικότητα που γνωρίζετε. Την μία πραγματικότητα που γνωρίζετε. Όχι ρε μαλάκα Γιάννη, όχι ρε μαλάκα. Πάλι με τους χειρότερους τι είχαμε ρε φίλε. Κάτσε λίγο γιατί μου χτυπάνε. Όχι, όχι, δεν παίζω άλλο, ξέχασέ το. Τι κάνεις ρε, γιατί τραβάς βίντεο? Τραβάω βίντεο γιατί τη σημερινή ημέρα πρέπει να τη θυμόμαστε. Και αυτό το βίντεο δεν θα το σβήσω ποτέ από το κινητό μου. Γιατί τι γιορτάζουμε σήμερα? Σήμερα είναι η μέρα που... Έλα ρε Γιάννη. Έχει έρθει ο Σπύρος τώρα. Ναι, αλλά τελευταίο όμως. Πέτρο. Ναι, κατάλαβα. Να σου πω ρε, μπορείς να περιμένεις λίγο. Μπαίνω ένα τελευταίο game με τον Τζον. Όχι, ρε, εντάξει, πρέπει να φεύγω κιόλας. Απλά ήμουν κοντά και είπα να περάσω για να πω ένα γεια. Σίγουρα ρε. Ναι. Ήθελες κάτι? Όχι, εντάξει, όλα καλά. Okay. Καλό παιχνίδι. Έγινε ρε. Έλα Γιάννη. Ναι ρε. Ranked, Θα το γυρίσουμε τώρα, σήμερα τώρα το νιώθω. Όχι πάλι με άσχετους όμως, Σε αυτό το 2016, οι Sparks δεν γεννήθηκαν ποτέ. Η ιδέα του YouTube πάγωσε. Θα επέστρεφε ξανά το 2023, αλλά όχι ως Sparks. Ως The Most. Πάμε ρε.
Πώς θα γυρίσουμε το επεισόδιο με την εκκλησία? Ποιο επεισόδιο, ρε Πέτρο, τι λες? Εδώ κάει και το στούντιο. Κάει και το ιατρείο. Έχεις δίκιο. Πώς έγινε αυτό? Σου είπα. Κάποιος μας απομάκρυνε επίτηδες. Εννοείς ότι το έκαψαν? Εγώ προτείνω να μην προτρέχουμε, ρε Σπύρο. Το έπανε και οι πυροσβέστες. Μπορεί να πήρε κάποιο καλώδιο. Είχαμε τόσες κάμερες εκεί πίσω. Μπορεί κάποιο πολύ πυρανό. Εσύ Πέτρο, τι λες? Μαζί δεν πήγαμε σε εκείνο το μέρος που μας έστειλαν. Μας είχαν αφήσει σημείο που έγραφε ξεκάθαρα: ελπίζουμε να χαρήκατε το τελευταίο σας γύρισμα στο ιατρείο. Αυτοί που το έκαναν αυτό ήξεραν όχι μόνο που κάνουμε γύρισμα, μας ήξεραν γενικά τόσο καλά ώστε να μας χειραγωγήσουν. Τέλος πάντων, θα το δούμε αύριο. Πήγαινε σπίτι σου. Πήγαινε ξεκουράσου. Πήγαινε στη Βασούλα, πήγαινε στο παιδί σου. Δεν νομίζω να θες να μείνεις τώρα εδώ σε μένα. Όχι, ρε, τώρα σπίτι σου θα κάτσω να κοιμηθώ. Εντάξει, θα πάω στο δικό μου και να διψάω. Περίμενε. Θα σου πω λίγο νεράκι. Έχω 2 μπύρες. Μήπως θες? Όμως, δεν φίλε, πιστεύεις ότι έγινε τέτοια συγκυρία? Υπάρχει περίπτωση η φωτιά να έπιασε τη στιγμή που κάποιος μας τρόλαρε με κάποια χορηγία? Σίγουρα δεν ήταν συγκυρία. Δεν βασιζόμαστε ποτέ στην τύχη. Πώς το κάνεις αυτό? Τι? Ήρεμα. Είναι πάρα πολύ περίεργο, το ξέρω. Σπύρο, πες μου ότι δεν σε βλέπω μόνο εγώ. Όχι. Όχι. Τι συμβαίνει? Πόσο καπνό αναπνεύσαμε? Θέλω να μιλήσουμε ήρεμα. Πώς είναι δυνατόν αυτό που βλέπουμε τώρα να είναι αλήθεια? Αυτό που βλέπεις είναι αυτό που βλέπεις. Δεν αναπνεύσετε ούτε πολύ καπνό, ούτε είστε μεθυσμένοι, ούτε ονειρεύεστε. Εγώ είμαι εσύ. Ένας λίγο διαφορετικός εσύ, αλλά άμα καθίσετε αυτή τη στιγμή ήρεμα και μιλήσουμε, θα σας εξηγήσουμε τουλάχιστον τα πιο βασικά. Πώς περιμένεις να ηρεμήσουμε αυτό που βλέπουμε? Και πώς μπήκες εδώ? Εγώ μας άνοιξα. Με τα κλειδιά μου. Μην ξεχνάτε, αυτό είναι το σπίτι μου. Κοιτάξτε, έχω κάνει πολλά περίεργα πράγματα στη ζωή μου, αλλά αυτό εδώ δεν είναι. Καταρχάς, ποιος αντέχει 2 Σπύρους. Και επίσης, μου είχε πει ότι πρέπει να τα βρω με τον εαυτό μου ψυχολόγος μου, αλλά όχι και έτσι. Ποιοι κατά είστε? Είμαστε ακριβώς αυτοί που βλέπεις. Είμαστε εσείς. Πώς γίνεται αυτό? Είμαστε εσείς από μια άλλη πραγματικότητα. Από άλλη, αυτό δεν είναι εφικτό. Κάθεσαι απέναντι από τον ίδιο στον εαυτό αυτή τη στιγμή και να ρωτιέσαι τι είναι εφικτό. Αν είστε από άλλη πραγματικότητα, πώς ήρθατε εδώ? Γιατί? Αναγκαστήκαμε. Γιατί. Όχι, μην μιλάς εσύ. Σταμάτα, φρικάρω. Δεν μπορώ να μιλάω με τον εαυτό μου. Εσύ, πες. Για να καταλάβετε πώς βρεθήκαμε ως εδώ, πρέπει πρώτα να κατανοήσετε κάποια άλλα πράγματα. Έχουμε χρόνο. Οκ, μπορεί να υπάρχει ένα νέο γέννητο που περιμένει τον πατέρα του, αλλά λεπτομέρειες. Είσαι μπαμπάς εσύ εδώ, Θυμάμαι κι εγώ ήθελα να κάνω οικογένεια, ναι. Φαίνεται πως αυτή η εκδοχή του εαυτού μου υπερίσχυσε στη δική σου πραγματικότητα. Δεν έχεις παιδί εσύ. Εμείς είμαστε από το 2025 της δικής μας πραγματικότητας. Χώρισα με τη Βασούλα το 2017. Βλέπετε, κάποια πράγματα έχουν γίνει και στις δύο πραγματικότητες, κάποια άλλα όχι. Όπως για παράδειγμα ο Πέτρος, που ζει σε αυτό το σπίτι και στο δικό μας σύμπαν. Γι' αυτό και έχει τα κλειδιά για να μπούμε εδώ πέρα και στη δική σας πραγματικότητα. Όπως και το οδοντιατρείο. Έχω ακριβώς το ίδιο. Στο οποίο μπήκαμε με τα κλειδιά μας, ανενόχλητοι, για να σας κάψουμε το στούντιο και τον εξοπλισμό. Τι πράγμα! Έπρεπε να σας δώσουμε κατευθείαν ένα ηχηρό μήνυμα. Χωρίς πολλές περιστροφές. Εσύ σου είπα μην απαντάς. Φρικάρω. Μίλα εσύ. Πώς γίνεται να κάψεις το ιατρείο σου? Δεν είναι δικό μου το διατρείο. Είναι το ίδιο σε μια άλλη πραγματικότητα. Έχει τεράστια διαφορά. Και δεν σε πείραξε. Δεν σε στεναχωρεί. Φυσικά και όχι. Το στούντιο, ο εξοπλισμός που με τόσο κόπο μαζέψαμε. Επίσης δεν είναι δικό μας θέμα. Πώς γίνεται να το λέτε αυτό? Είστε εμείς. Και ξέρετε πόσο σημαντικό είναι αυτό για εμάς. Είστε κι εσείς οι The Most. Δεν είμαστε οι The Most. Είμαστε οι Sparks. Το θυμάστε,
Το κανάλι που θέλετε να ξεκινήσετε πίσω στο μακρινό 2016. Είστε οι Sparks. Δηλαδή, εσείς ξεκινήσατε από τότε. Ναι, και αυτό είναι που μας διαφοροποιεί. Αυτή η απόφαση είναι το ρήγμα των δύο συμπάντων στην περίπτωσή μας. Να σας εξηγήσω. Η πραγματικότητά σας και η πραγματικότητά μας ήταν κάποτε μία. Ό,τι έγινε μέχρι την ίδρυση των Sparks έγινε και στα δύο σύμπαντα. Μετά ήρθε το ρήγμα. Ρήγμα, έτσι το λέμε εμείς τουλάχιστον. Είναι ένας όρος που περιγράφει μια μικρή αλλαγή που καταλήγει στο διαχωρισμό των δύο συμπάντων. Στη δική μας περίπτωση ήταν η απόφαση για την ίδρυση ή όχι των Sparks. Το αστείο είναι ότι αυτή η απόφαση μπορεί να επηρεαστεί από κάτι τελείως ασήμαντο. Κάτι σαν το φαινόμενο της πεταλούδας. Άρα στο δικό σας σύμπαν οι Sparks υπάρχουν. Ναι, και είμαστε ένα από τα κορυφαία κανάλια του ελληνικού YouTube. Με πάνω από 1 εκατομμύριο subs και στα social media κοντεύουμε και εκεί πέρα το 1 εκατομμύριο followers παντού. Στο είπα ότι πρέπει να ξεκινήσει από τότε το κανάλι. Και είπατε ότι αναγκαστήκατε να έρθετε ως εδώ, στο δικό μας σύμπαν. Γιατί? Εφόσον τα πηγαίνατε τόσο καλά στο δικό σας κόσμο, τότε τι ήρθατε να κάνετε εδώ πέρα ως The Most που έχετε λιγότερο από 6.000 εγγραφές? Ας πούμε ότι θίξαμε κάποια πράγματα τα οποία είναι λίγο ευαίσθητα αυτά τα θέματα. Όπως καταλαβαίνετε, η κουλτούρα του cancel μας ακολούθησε και στο δικό μας σύμπαν. Δεν σας φταίει η κουλτούρα του cancel. Αν βγήκατε και είπατε ένα σώρο μαλακίες μέσα από το κανάλι σας. Τέλος πάντων, αφού κάναμε κάποια λάθη, το κανάλι δεν μπορούσε να επανέλθει. Ξεκίνησαν τα story εναντίον μας, οι σχολιαστές του YouTube δεν μας άφηναν σε ησυχία μέσα τα social τους και. Ήρθε η πτώση. Μια πτώση που δεν σωζόταν με τίποτα, Σωζόταν. Απλά όχι σε αυτό το σύμπαν. Θα μας πείτε επιτέλους τι σκατά θέλετε από εμάς? Ψάχνουμε ένα τέτοιο. Ένα ακριβώς ίδιο. Έχουμε πολλούς λόγους να πιστεύουμε ότι κάποια στιγμή θα βρεθεί ένα ολόιδιο στην κατοχή σας. Μήπως το έχετε δει? Ψάχνετε ένα γράμμα O. Δεν είναι ένα γράμμα O. Είναι μια μηχανή του χρόνου. Μια μηχανή του χρόνου. Ωραία. Και αυτό εδώ είναι ένας εξαϊλωτής. Ξέρω, δεν είναι όπως τη φανταζόσασταν, αλλά πιστέψτε μας, αν κολλήσετε αυτό το μικροσκοπικό πραγματάκι σε κάποια φωτογραφία, σε κάποιο βίντεο ή κάτι που αποτυπώνει το παρελθόν τέλος πάντων, θα σας ταξιδέψει σε εκείνη τη χρονική στιγμή για κάποια λεπτά. Τι σας κάνει να πιστεύετε ότι έχουμε κάτι τέτοιο εμείς στα χέρια μας? Στο δικό μας σύμπαν κατέληξε σε εμάς. Είναι λογικό να αρχίσουμε να το ψάχνουμε και εδώ, πρώτα στα δικά σας χέρια. Αφού έχετε ήδη ένα. Τι το θέλετε το άλλο? Γιατί αυτό δεν κάνει τη δουλειά που θέλουμε σε αυτό εδώ το σύμπαν. Δεν χρειάζεται να τα ξέρετε όλα. Θα σας αφήσουμε κάποια τηλέφωνα επικοινωνίας. Αν τυχόν το βρείτε, όπως έγινε με εμάς, επικοινωνήστε μαζί μας. Καλά έκανες και δεν τους είπες ότι έχεις εσύ τη μηχανή του χρόνου. Εννοείται. Δεν τους εμπιστεύουμε καθόλου. Ποιος ξέρει τι μπορεί να κάνουμε αυτήν. Αστειεύεσαι. Βασικά, μπορείς να διανοηθείς λιγάκι τι μάθαμε σήμερα, τι άκουσαν τα αυτιά μας, τι είδαμε. Τι να πω. Ναι, αλλά γιατί θέλεις να έρθουμε ως εδώ? Φέρτηνα. Τη μηχανή, φέρτην. Του εαυτού μου του ξέφυγε πριν πώς λειτουργεί. Εάν καταφέρουμε και γυρίσουμε όντως στο παρελθόν και μπορέσουμε να ειδοποιήσουμε τους εαυτούς μας για τους Sparks, ίσως σωθεί το στούντιο. Και το ιατρείο. Περίμενε, Σπύρο. Θα το δοκιμάσουμε τώρα, εδώ, στο σπίτι σου. Και αν έχουν πάλι κλειδιά και έρθουνε. Αποκλείεται. Εκείνος ο Σπύρος χώρισε με τη Βασούλα το 2017. Αυτό το σπίτι με τα τόσα νομικά θέματα που είχαμε, αν δεν ήταν η Βασούλα δεν θα το παίρναμε. Οπότε αποκλείεται να έχει κλειδιά. Σωστά. Και πώς θα το κάνουμε? Είπανε ότι αν αυτό το ακουμπήσεις πάνω σε κάτι που αποτυπώνει το παρελθόν, τότε δουλεύει. Δεν ξέρω. Ένα βίντεο μας ίσως. Σωστά. Αλλά ξέρεις τι, μην πάμε σε μεταξύ σοβαρού και αστείου, γιατί εκεί έχει πολλά άτομα. Πάμε σε κάποιο βίντεο που είσαι μόνος σου, που να παίζει μόνος σου. Κάποιο live stream. Δεν έχω ιδέα τι κάνουμε. Αλλά πάμε. Έτοιμος. Έτοιμος. Θες να το κάνεις εσύ καλύτερα? Φέρε. Πού είμαι? Τι έγινε? Σπύρο? Πού πήγε? Σπύρο? Θα τον πάρω τηλέφωνο. Αν έχω το κινητό του. Θα τον πάρω στο Viber. Τον υπολογιστή τον έχει μόνιμα ανοιχτό. Ναι.
Ναι, παρακαλώ. Ναι. Ναι, ποιος είναι? Σπύρο. Παιδιά, ένα λεπτάκι, δεν ξέρω τι έγινε. Ναι, Θεοδόση, μ' ακούς? Σ' ακούω, ναι. Έλα. Κάτι, δεν ξέρω. Ακούστηκε κάτι σαν κλίση, δεν ξέρω τι παίχτηκε. Ναι, ρε φίλε, και άκουσα άλλη φωνή στη γραμμή. Κι εγώ άκουσα άλλη φωνή και λέω παρακαλώ ποιος είναι. Μου έχει γίνει λάθος. Όχι τίποτα άλλο, φίλε. Αν κάποιος με έπαιρνε, δεν ξέρω. Αν κάποιος με έπαιρνε τηλέφωνο, Τσέκαρες το κινητό σου, ρε. θα κάρφωνε κατευθείαν τη δουλειά κάνω, έτσι. Σκατά, τι γίνεται. Όχι, δεν με έχει πάρει κανείς. Μαλάκες, όχι ρε, άκουσα άλλη φωνή. Άκουσα άλλη φωνή εντελώς. Θεοδόση, μ' ακούς ακόμα, Όχι, ρε. άκουσα αντρική φωνή εγώ. Κι εγώ. Σ' ακούω, ναι. Μαλάκες, τι έγινε? Έλα, Θεέ μου. Όχι ρε, ο Αδαμάντιος. Πού να μπει ο Αδαμάντιος εδώ πέρα? Όχι, δεν ήτανε. Δεν έχει συγγραφεί ο Διαμαντής, είναι εδώ. Παιδιά, το ακούσατε. Μπήκε ο διάβολος μέσα στην κλίση. Έλα. Πάλι το ίδιο κάνει. Παιδιά, sorry, κάτι βαράει και δεν μπορώ να συγκεντρωθώ, ρε φίλε. Κάτι βαράει, το ακούτε? Κάτι βαράει. Κάποιος προσπαθεί να πάρει τηλέφωνα. Τι γίνεται? Ναι, κλείσει πάλι και εμένα μου κάνει reconnecting. Τι κάνει, ρε φίλε? Παίρνουν τηλέφωνα, ρε, την ώρα που παίζω στη Μαλένια εδώ πέρα, δεν ξέρω. Κάποιος παίρνει τηλέφωνα. Δεν ξέρω ότι παίζει τη Μαλένια. Μέσα στο δικό σου live. Κάπως ακούω, ρε φίλε, από το Viber κάτι. Ρε Θεοδόση, μήπως είναι από σένα τίποτα? Όχι, Όχι, γιατί τώρα κοίταξα τσέκαρα. Τι γίνεται. Πέτρο, μαλάκα, είχες εξαφανιστεί λίγο πριν. Πριν που ακούμπησες αυτό, κόπηκε το ρεύμα και όταν επανήλθε δεν ήσουν δίπλα μου. Και πριν λίγο ξανακόπηκε και εμφανίστηκες. Μαλάκα, χαίστηκα πάνω μου. Σπύρο, και εγώ βρέθηκα κάπου αλλού. Και εκεί που ήμουνα, σε πήρα τηλέφωνο. Και μιλήσαμε. Δεν με πήρες τηλέφωνο. Σε πήρα, ρε Σπύρο, αφού μιλήσαμε, άκουσα τη φωνή σου. Πώς? Δεν μίλησες μαζί μου. Μίλησες με το Σπύρο στο live. Άρα, αυτό σημαίνει ότι. Δουλεύει, μαλάκα, δουλεύει. Βάλ το γρήγορα να δοκιμάσουμε ένα άλλο βίντεο. Από το μεταξύ σοβαρό και αστείο αυτή τη φορά. Ωραία, θα βάλω ένα στην τύχη. Λοιπόν. Περίμενε. Να κρατιόμαστε από χέρι αυτή τη φορά. Εντάξει, full gay αυτό όμως. Όχι, ρε μαλάκα, σταμάτα τώρα, δεν είναι. Λοιπόν. Έλα. Να το. Δούλεψε πάλι. Είμαστε πίσω στον χρόνο. Αλλά τι είναι εδώ, πού είμαστε? Ξέρεις που είμαστε? Είμαστε ένα πάτωμα πάνω από το στούντιο. Ακούω τις φωνές μας. Κάνουμε γύρισμα αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Ωραία, πάμε κάτω να τους πούμε να προσέχουν τον κόλλεψο να τους πάρει. Περίμενε, αυτή η πόρτα είναι κλειδωμένη πάντα απ' έξω. Ωραία, να χρησιμοποιήσουμε τη μηχανή να πάμε στη σωστή τοποθεσία. Δώσ' σε μένα. Δεν βάζω. Συγγνώμη. Όχι, ρε. Το ακούτε αυτό? Τι έγινε? Μας κοπάνισαν επειδή κάνουμε φασάδα. Τι λες, ρε μαλάκα? Φίλε, τι ώρα είναι? Μισό λεπτό, 9.30 ώρα. Τι κάνεις, ρε? Φέρ' το. Είμαστε πάλι πίσω. Ναι, δεν πήγε και πολύ καλά αυτό. Ναι, ίσως επειδή βρήκαμε πώς να γυρνάμε πίσω, αλλά ποτέ δεν μπορούμε να είμαστε στο σωστό σημείο. Ναι, παρέλειψα να το αναφέρουν αυτό. Ωραία. Περίμενε. Ας ανακεφαλαιώσουμε λιγάκι τι ξέρουμε ως τώρα. Ωραία. Τι ξέρουμε? Ξέρουμε πώς να γυρνάμε πίσω, αλλά δεν μπορούμε να πετύχουμε το πού. Είμαστε πάντα κοντά στο στόχο μας, αλλά ποτέ δίπλα. Επίσης, αυτό μας τραβάει πίσω στο παρόν μετά από κάποια δευτερόλεπτα, κάποιες φορές μετά από κάποια λεπτά. Ναι, και επίσης. Τι? Μπορεί να είναι ιδέα μου. Αλλά όταν γύρισα στο παρελθόν και μίλησα με τον παρελθοντικό σου εαυτό, φάνηκε σαν να κόλλησες. Σαν να μην μπορούσες να μου μιλήσεις. Σαν να σκάλωσες πάρα πολύ άσχημα. Δεν ξέρω πώς να σου το εξηγήσω. Είσαι σίγουρος? Δεν είμαι 100% σίγουρος. Αλλά σκέψου το και λογικά. Και εσύ, αν ερχόσουν σε επαφή με το μελλοντικό σου εαυτό, δεν θα τρελαινώσουν. Μα είδαμε τους Sparks και, πέρα από ότι τους σοκαριστήκαμε, δεν πάθαμε κάτι. Όχι, όχι. Η Sparks είναι αλλιώτικο. Είναι μια τελείως διαφορετική εκδοχή του εαυτού μας. Το ταξί στον χρόνο είναι διαφορετικό. Είναι οι ίδιοι μας εαυτοί που έρχονται σε επαφή με το παρελθοντικό μας αποτύπωμα. Δεν γίνεται αυτά τα δύο να βρεθούν. Είναι παράδοξο. Γιατί πολύ απλά δεν είναι δύο. Δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό, αλλά ας μην το ρεψοκινδυνεύσουμε. Ας μην πέσουμε πάνω στους εαυτούς μας, έχεις δίκιο. Ωραία. Ας δοκιμάσουμε ένα άλλο βίντεο, όμως έχουμε καλύτερη τύχη. Οκ. Έτοιμος?
Κάτω. Ωραία. Είμαστε πάλι στο πάνω πάτωμα. Καλά, πριν που έχεις ταξιδέψει μόνος σου, πάλι εδώ σε έχει εμφανίσει. Όχι. Ήμουν σίγουρα κάπου αλλού. Άρα μπορεί να σε εμφανίσει κι αλλού. Απλά τώρα έτυχε 2 φορές ταυτόχρονα και μας έβγαλε εδώ. Δεν ξέρω, ρε φίλε, μάλλον. Έχει μια τρύπα εδώ. Όντως έχει μια τρύπα κάτω. Βλέπω τους εαυτούς μας από εδώ, ρε. Λες να τους πετάξω κάτι. Αυτό το βιδάκι. Είσαι τρελός, θα μας καταλάβουν. Ναι, αλλά πρέπει να το εκλάβουν σαν προειδοποίηση. Κάτι να κάνουμε. Πέτρο, Σπύρο. Εγώ θα το πετάξω. Καείς μόνος σου. Οπα, κάτι χοροπηδάει με τις ψάρια. Από ενιδρίο πες νερό. Από πάνω έπαιξε κάτι ρε μαλάκα. Σκατά! Πώς θα μας προειδοποιήσουμε χωρίς να μας συναντήσουμε ρε φίλε? Δεν έχω ιδέα. Αλλά πρέπει να συνεχίσουμε, να προσπαθούμε για να συνηθίσουμε τη διαδικασία. Κάτι θα σκεφτούμε. Το πρόβλημα είναι ότι δεν είναι σταθερή τοποθεσία και δεν μπορούμε να σκεφτούμε ένα σχέδιο. Ωραία, φέρ' το σε μένα. Μήπως έχω καλύτερη τύχη. Ωραία. Πού το βάζω αυτό? Στον πάτο σου. Μαλάκα Πέτρο, τι μιλάμε τώρα. Να προκαλείς. Λοιπόν, διαλέγεις ένα βίντεο και το ακουμπάς στην οθόνη σου. Ωραία. Πάμε. Δεν είναι πιο ωραίο από την Ελλάδα. Έχει παιδιά που δεν είναι πιο όμως από τις κοινότητες που δεν είναι πιο Αγγλία. Σε έχω ακούσει ότι θα είναι ένα κλειδιά το ιατρείο μαζί. πάρα πολύ ωραίο. Ναι, κάνουμε. Αλλά πώς θα τους ειδοποιήσουμε χωρίς να μας δούνε? Δεν ξέρω, κάπου κάτι πρέπει να σκεφτούμε. Άμα γράψουμε ένα σημείωμα και το αφήσουμε πάνω στο γραφείο. Ότι θα είναι κάτι με καλοκαίρι. Τι όμως κάτι να τους γράψουμε κάτι. Τι ήταν αυτό? Μπήκε ο συναγερμός. Ένα μπιμπί που ακούστηκε. Πού ακούστηκε? Διαφέρον τόσο πολύ σε ποιότητα, τόσο πολύ δηλαδή. Πού είμαστε μέσα τώρα? Το ιατρείο μου. Άκου, κάνουμε γύρισμα πάλι μέσα, όντως. Αλλά αυτή τη φορά εγώ λέω να μην αφήσουμε κάποιο σημείωμα, δεν θα δουλέψει. Ωραία. Ωραία. Χτύπα, κάνε ένα θόρυβο, κάτι. Το κεφάλι μου, το πίσω. Όχι μόνο, χτύπα το τζάμι. Τι ήταν αυτό? Βάρε αυτό για να τα μωρέ. Όχι, είναι κακό. Γιατί είναι κακό, γιατί είναι κακό το αποτέλεσμα. Τι κάνεις, μου είπα, βάρε τελεία. Ναι. Τι έγινε? Κάτι ακούστηκε. Τι, από έξω? Πήγαινε εσύ. Δες ότι είναι κλειστή η πόρτα. Γαμώτο! Ξανά, μέχρι να πετύχουμε κάτι. Πάμε. Υπάρχει βασούλα. Με τη μασούλα τώρα που είπες, έχω μια εφαρμογή που αν ανησυχήσω για εκείνη ότι κάπου χάθηκε, μπορώ να εκπέμπω από το κινητό της ένα σήμα SOS. Πάτα το κάτω, ξέρω εγώ. Αυτό. Αντρεμένη, την χρέωνε. Έχω φέρει και με τον ευλογητή, δεν γίνεται να μην το... Πάλι στη τηλεόραση. Πώς είναι, δεν πας στη τηλεόραση. Το στούντιο. Έχουμε γύρισμα. Αρέσω. Δώσ' του. Έχω γράψει. Ρε άτομα. Θα τα γαμίσουμε, αν τρόμαξε. Πώς όμως θα τους ειδοποιήσουμε από εδώ έξω? Πρέπει να διακόψουμε το γύρισμα. Με τι τρόπο? Το έχω. Από πού το βγάλεις αυτό? Τα ταξίδια στον χρόνο, Σπύρο μου, έχουν πολλά παράδοξα. Είμαστε Φιλανδία και... Όχι, πόσο δύναμη Μπάσε. Δεν πετυχαίνει τίποτα. Δοκιμάσαμε τα πάντα. Μέχρι και στο τελευταίο μας βίντεο πήγαμε και τίποτα. Όχι, Σπύρο, δεν το βάζουμε κάτω τώρα. Είπαμε ότι θα γυρίσουμε στο παρελθόν και θα τα αλλάξουμε. Θα πρέπει να επιμείνουμε για να μην καεί το στούντιό μας. Τίποτα δεν μας τοεί, τίποτα δεν μας τρομάζει. Τι κάνετε εδώ? Συγγνώμη, δηλαδή όλο το βράδυ χθες γυρνούσατε το χρόνο πίσω για να γλιτώσετε τον εμπρισμό του στούντιο από τους διαβολικούς εαυτούς σας? Ναι. Τέλεια φάση! Και για πες!
Σε κάποιο από τα ταξίδια στο παρελθόν, μήπως είδες και εμένα? Όχι. Θα ήθελα να με δω όμως μια φορά από κοντά. Συγγνώμη, με πιστεύεις. Εννοείται. Δεν μου έχεις πει ποτέ ψέματα. Θεωρώ ότι ήδη όμως έχετε κάνει τραγικά λάθη. Ναι, δεν φταίμε εμείς άμα η μηχανή του χρόνου είναι απρόβλεπτη. Δεν μπορούμε να επηρεάσουμε το παρελθόν όταν δεν ξέρουμε πού θα μας εμφανίσει, σε πόση απόσταση από τους εαυτούς μας και γενικά δεν έχουμε ιδέα πώς το κρατήσει το κάθε ταξίδι. Δεν μιλάω για τη μηχανή του χρόνου. Αυτό είναι κάτι έτσι κι αλλιώς που δεν ξέρουμε πώς λειτουργεί. Η ένστασή μου είναι για τη συνομιλία σας με τους Sparks. Τι εννοείς? Δεν τους ρωτήσατε πώς ακριβώς δουλεύει η μηχανή. Δεν τους ρωτήσατε για ποιο λόγο ψάχνουν τη δική σας μηχανή ενώ έχουν τη δική τους και τι θέλουν να κάνουν με αυτήν. Δεν μάθατε πώς ακριβώς κατέληξαν στο σύμπαν μας, ποιος είναι ο σκοπός τους, γιατί έκαψαν το στούντιο και το πιο σημαντικό, γιατί βρήκατε τη μηχανή στο μέρος που σας παγίδευσαν να πάτε. Τι? Αυτοί δεν σας παγίδευσαν με μια ψεύτικη χορηγία και σας έστειλαν σε μια εγκαταλειμμένη αποθήκη που βρήκατε τη μηχανή με ένα σημείωμα? Ναι, πολύ σωστά. Ωραία. Αφού αυτοί λοιπόν σας άφησαν τη μηχανή, γιατί δεν ξέρουν ότι την έχετε? Δεν το είχαμε σκεφτεί ποτέ αυτό. Κάτι δεν έχετε καταλάβει. Κάτι χάνετε. Ωραία, πολλά δεν έχουμε καταλάβει τώρα, αλλά τέλος πάντων. Για πες μου τώρα, εσύ θα μας βοηθήσεις καθόλου με αυτή την ιστορία? Εννοείται, όπως πάντα. Αλλά θεωρώ ότι πρέπει να μιλήσετε και στους υπόλοιπους δαιμόσιτες. Πρέπει να ξέρουν. Ναι, ο Πέτρος τους μιλάει τώρα αυτή τη στιγμή. Είμαι σίγουρος ότι όταν μάθουν τι έγινε θα αναλάβουν δράση. Πάμε για καμιά μπύρα. Πάμε. Καλύτερα. Πάτε. Είναι σοβαρό, παιδιά. Αλήθεια λέω, ρε. Τι θέλετε τώρα? Να, ο Πέτρος είναι. Έλα ρε, τους μίλησες? Ναι, τους μίλησα. Και? Έχουν κάποιες ιδέες. Λένε αν μπορείς να έρθεις από εδώ να τις ζητήσουμε. Τέλεια, σε 15 είμαι εκεί. Τι έγινε? Τους μίλησε, λέει, έχουν κάποιες ιδέες. Πας από εκεί τώρα? Ναι, δεν θα αργήσω. Να προσέχεις. Εννοείται. Καλώς του. Sorry. Δεν πειράζει. Λοιπόν, σύντομη δεύτερη συνάντηση, Ναι, πόσο χαιρόμαστε. Πάω στοίχημα ότι χαίρεστε. Λοιπόν, τη μηχανή. Ποια μηχανή? Σας είπαμε δεν την έχουμε εμείς. Ναι, σωστά. Δεν την έχετε. Πώς το ξεχάσαμε αυτό. Και εντελώς στοιχεία, εχθές μας ξέφυγε πώς λειτουργεί η μηχανή. Και κοίτα να δεις σύμπτωση. Εχθές έγιναν και πήσαμε 20 διακοπές ρευμάτων στην Αθήνα. Α, ναι, ρε, αυτό ξεχάσαμε να το αναφέρουμε στα παιδιά. Σπύρο, μας κορέδεψαν. Μας ανέφεραν πώς λειτουργεί η μηχανή επίτηδες για να χρησιμοποιήσουμε. Τη χρησιμοποιήσαμε και προδοθήκαμε. Μου το είπαν πριν λίγο. Δεν χρειάζεται να το παίζουμε αν δεν ξέρει. Μας χειραγωγήσατε. Πολύ πιο εύκολα από ό,τι περιμέναμε για άλλη μια φορά. Λοιπόν, τη μηχανή. Δεν την έχουμε πάνω μας. Την έχουμε κρύψει προφανώς. Τότε πείτε μας που είναι. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα να πάμε να την πάρουμε. Τι την θέλετε? Κουβέντα θα ανοίξουμε. Ζητάτε να σας πούμε που κρύψαμε κάτι τόσο σημαντικό το οποίο δικαιωματικά μας ανήκει. Ήρθατε και κάνατε άνω κάτω τις ζωές μας. Τουλάχιστον μας χρωστάτε κάποιες εξηγήσεις. Δεν σας χρωστάμε τίποτα. Πού είναι η μηχανή? Γιατί να σας πούμε. Για να πάτε πίσω στον χρόνο και να τα φτιάξετε όλα όπως θέλετε εσείς? Όχι. Αν θέλετε λύτρωση για τις βλακίες που κάνετε στο σύμπαν σας, θα πρέπει να αντιμετωπίσετε τις συνέπειες. Σταματήστε πια να ψάχνετε την εύκολη λύση. Την εύκολη. Νομίζεις αν εύκολο να φτάσεις στους Sparks στην κορυφή? Δεν έχεις ιδέα τι περάσαμε, τι κάναμε. Και μετά εντελώς αναπάντεχα να δεχτείς τα πυρά για μια γαμημένη ασήμαντη προσβολή. Νομίζεις ήταν εύκολο αυτό? Να χάσεις ξαφνικά ό,τι έχτισες? Ήταν εύκολο, νομίζεις, εντελώς αναπάντεχα να βρεθείς σε ένα άλλο σύμπαν και το μόνο που σου θυμίζει τον κόσμο σου να είναι το κινητό σου στην τσέπη? Ή νομίζεις ότι ήταν εύκολο να θυσιάσεις? Σπύρο. Όχι, αφού θέλουν να μάθουν, θα μάθουν. Δεν έχει καμία διαφορά έτσι κι αλλιώς. Βλέπετε τι σχήμα έχει η μηχανή? Ένας κύκλος. Ξέρετε γιατί?
Γιατί αυτό είναι ο χρόνος. Ένας κύκλος που επιβεβαιώνεται συνεχώς. Ένας κύκλος που δεν σπάει. Ό,τι και αν κάνετε, όσο και αν προσπαθείτε, δεν θα μπορέσετε ποτέ να αλλάξετε αυτό που έγινε. Θα ταξιδεύετε στο παρελθόν, αλλά η μηχανή θα σας βγάζει συνέχεια στη λάθος τοποθεσία ή θα σας τραβάει πίσω στο παρόν σας προτού προλάβετε να κάνετε κάποια σοβαρή αλλαγή. Ό,τι και αν κάνετε, ό,τι και αν νομίζετε, το αποτέλεσμα θα είναι πάντα ίδιο. Ένας αενάος κύκλος. Αποκλείεται. Θα υπάρχει σίγουρα ένας τρόπος. Δεν υπάρχει. Λέτε να μην προσπαθήσαμε να γυρίσουμε στο παρελθόν για να διορθώσουμε τα λάθη μας. Ξανά και ξανά και ξανά, μα τίποτα. Το παρελθόν δεν αλλάζει. Γι' αυτό δεν είχαμε πρόβλημα να σας αποκαλύψουμε πώς λειτουργεί η μηχανή. Ξέραμε ότι δεν θα πετυχαίνατε τίποτα. Τότε, τι χρειάζεται. Όταν είδαμε ότι με αυτό εδώ πέρα είναι αδύνατο να αλλάξουμε το παρελθόν, πειραματιστήκαμε όσο μπορούσαμε μαζί του. Ως τεράστιο κανάλι στο YouTube, είχαμε πολλές άκρες, ακόμα και επιστημονικές. Και βρήκαμε ότι με μια μικρή τροποποίηση στις εντολές του, μπορούσε να κάνει και κάτι άλλο. Κάτι που είχε ένα τίμημα βαρύ. Αλλά αν θες να χαράξεις τον δρόμο προς την επιτυχία, πρέπει να γίνεις σκληρός. Τι πράγμα! Μάθαμε πως με αυτό εδώ μπορείς να διαγράψεις μια ολόκληρη ύπαρξη. Άρα, θέλετε να διαγράψετε όλους όσους είδαν το βίντεο το οποίο γίνατε cancel. Ακριβώς. Μα είπατε ότι σας βλέπανε εκατομμύρια followers. Είπαμε. Ο δρόμος προς την επιτυχία είναι... Σκάσε! Σκοτώνατε κόσμο για να σωθείτε! Αυτό δεν είναι επιτυχία! Δεν σκοτώναμε. Διαγράφαμε την ύπαρξή τους από το σύμπαν. Έχει μια διαφορά. Καμία διαφορά δεν έχει. Το ίδιο αποτυχημένοι είστε. Εννοεί δεμό στην επιτυχία, αυτό νομίζεις. Δεν τολμάτε, δεν διεκδικείτε. Έχουμε δει λίγο από το μέλλον σας καθώς ερχόμασταν ως εδώ. Δεν είναι και πολύ ενθαρρυντικό. Άρα φαντάζομαι έχεις δει ότι σας νικάμε πανηγυρικά. Το μέλλον σας δεν υφίσταται. Για ποια νίκη λες? Θα πάρουμε το κανάλι σας, θα το μετονομάσουμε σε Sparks και θα κάνουμε αυτό που ξέρουμε καλύτερα. Αυτό που εσείς είστε ανίκανοι να κάνετε. Θα γίνουμε και πάλι νούμερο 1 κανάλι. Απλά σε αυτό το σύμπαν. Γι' αυτό μας κάψατε το στούντιο και τον εξοπλισμό. Θέλετε να εξαφανίσετε τους The Most και στη θέση τους να ξεκινήσετε κάτι εντελώς καινούριο. Ακριβώς. Απλά υπάρχει ένα μικρό προβληματάκι. Δεν μπορούμε να συνυπάρξουμε στο ίδιο σύμπαν και οι 4. Δεν χωράμε. Γι' αυτό θέλατε τη μηχανή μας. Για να μπορείτε να διαγράφετε υπάρξεις και σε αυτό το σύμπαν. Τις δικές μας υπάρξεις. Γιατί η δική σας μηχανή δεν δουλεύει για τους ανθρώπους εδώ. Σωστά. Από την άλλη, βέβαια, μπορούμε να σας σκοτώσουμε εδώ και τώρα και να τελειώνει η υπόθεση. Αλλά αυτό αφήνει πολλά περιθώρια λάθους. Είναι τόσο πιο βολικό ο άλλος απλά να μην υπάρχει. Το ξέρετε πολύ καλά αυτό, Το κάνατε τόσες φορές στον κόσμο σας. Και αφού δεν είχατε κανένα πρόβλημα να εξαφανίσετε εκατομμύρια ανθρώπους, τότε γιατί ήρθατε εδώ? Γιατί προφανώς και δεν δούλεψε αυτό το σχέδιο. Δούλεψε τουλάχιστον στην αρχή, αλλά όταν ξεκινήσαμε να εξαφανίζουμε περισσότερους, είδαμε τον κόσμο γύρω μας να καταραίει. Σαν να βλέπεις μια ψηφιακή εικόνα να χαλάει, να σβήνει. Μπορεί να φταίει ότι ο αριθμός που θέλαμε να εξαφανίσουμε ήταν μεγάλος και οι επιπτώσεις οπεδωτικές. Και ξαφνικά όλα γύρω μας έσβησαν. Είδαμε εικόνες να περνούν μπροστά από τα μάτια μας. Εικόνες από ένα κανάλι που λεγόταν The Most. Εικόνες από πράγματα τα οποία δεν είχαν καν συμβεί. Και μετά όλα σταθεροποιήθηκαν. Και βρεθήκαμε εδώ, σε ένα εναλλακτικό σύμπαν. Προσπαθήσαμε να τα αναιρέσουμε όλα, απελπισμένοι, για να γυρίσουμε πίσω στο σύμπαν μας. Προσπαθήσαμε να σπάσουμε τη μηχανή, να τη θρηματίσουμε. Όμως, είναι εύθραυστη. Με λίγα λόγια, εξαφανίσαμε τόσο κόσμο που αποσταθεροποιήθηκε το σύμπαν μας. Έσβησε. Γι' αυτό και εμείς εδώ, στο δικό σας κόσμο, όταν πάρουμε τη μηχανή από τα χέρια σας, δεν θα εξαφανίσουμε τόσους πολλούς ανθρώπους. Θα εξαφανίσουμε μόνο τον ελάχιστο απαραίτητο αριθμό για να πετύχουμε το στόχο μας. Ο οποίος είναι? Ένας. Εσύ, Πέτρο. Ο Σπύρος μόνος του δεν τολμά. Μπορεί να έχει ιδέες, αλλά χωρίς εσένα ένα τίποτα. Δεν θα το ρηψοκινδυνεύσουμε και να μεταφερθούμε πάλι ξανά σε άλλο σύμπαν. Θα εξαφανίσουμε ένα άτομο, το κατάλληλο άτομο, και θα είμαστε ασφαλείς. Όχι. Δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό. Έλα τώρα, εαυτέ μου. Με εσάς εκτός εξίσωσης και με το στούντιο και τον εξοπλισμό που θα ανανεώσουμε, θα κάνουμε το κανάλι σας νούμερο 1. Δεν θα νιώθεις έτσι μια περηφάνεια. Έστω και αν δεν έχεις τον φίλο σου. Βούλωστο. Έλα τώρα, τι πάθατε? Χάρη σας κάνουμε. Θα θρηνήσεις ένα φίλο πριν κάτι τσακωθείτε. Θα στεναχωρηθείς, το ξέρω. Αλλά θα θυμάσαι ότι ήσασταν πάντα αγαπημένοι. Τι εννοείς? Εννοεί πως ό,τι αισθάνεται το ένας για τον άλλον το έχουμε αισθανθεί εμείς πρώτα και ξέρουμε.
Εσύ, Σπύρο, νιώθεις ότι το κανάλι δεν έχει πάρει την κατεύθυνση που θα ήθελες. Γιατί ο Πέτρος παρεμβαίνει συνέχεια με τον δικό του τρόπο. Και εσύ, Πέτρο, νιώθεις ότι σε κρατάει πίσω και ότι σου επιβάλλει τη γνώμη του συνέχεια γιατί σε υποτιμά. Πιστεύεις τέτοιο πράγμα? Εσύ? Δεν έχετε μέλλον, παιδιά. Δώστε μας τη μηχανή. Θα ανεβάσουμε το κανάλι σας, εσύ, Πέτρο, θα εξαφανιστείς και δεν θα νιώσεις τίποτα. Και εσύ, Σπύρο, θα πάρεις την οικογένειά σου και θα πάτε στην πιο μακρινή γωνιά της γης να μην σε ξαναδούν ποτέ. Απλά πράγματα. Πιστεύεις πραγματικά ότι μετά από όλα αυτά θα σας δώσουμε τη μηχανή, έτσι? Ναι, γιατί ξέρω που μένουν οι γονείς σου. Είδα που μένεις και εσύ με την οικογένειά σου. Είμαστε ικανοί για όλα. Λίγο μαλακία δεν είναι να χάσεις ό,τι αγάπησες για να προστατέψεις το φιλαράκο σου? Και καλά, η οικογένεια που έφτιαξα δεν σε νοιάζει. Οι γονείς μου όμως είναι και δικοί σου γονείς. Νομίζεις με ενδιαφέρει? Σπύρο! Σπύρο! Μη! Άσε με! Σπύρο! Άσε με! Προσεκτικά, άχρηστε. Δεν είμαστε δειλοί σαν και εσάς. Διεκδικήσαμε περισσότερα, τα κερδίσαμε. Και τώρα θα διεκδικήσουμε άλλα τόσα. Και δεν μπορείτε να μας σταματήσετε. Είμαστε 10 βήματα μπροστά. Ξέρεις γιατί? Γιατί σκεφτόμαστε όπως σκέφτεστε. Γιατί είμαστε εσείς. Έχετε 40 μέρες να αποχαιρετιστείτε. Μετά θέλουμε τη μηχανή, αλλιώς θα προχωρήσουμε σε ό,τι απειλή ακούσατε. Γάμω τα κούκκις μου. Ωρε φίλε, όλα είναι είτε σκατά είτε πανάκριβα. Τι έγινε, βρήκες τίποτα καλό σήμερα? Μπα, μήπως βρήκες τίποτα εσύ? Δεν πρόλαβα να ψάξω, τώρα έλεγα να κάτσω μαζί σου. Αλλά για να βρούμε αυτό που θέλετε και σε καλή τιμή, θα πρέπει να πάμε αρκετά πιο πέρα από το κέντρο. Αναγκαστικά. Αν δεν έχουμε επιλογή, θα φτάσουμε και ως εκεί. Άντε πάλι αυτό το παράθυρο όλο πετάγεται, ρε εσύ. Ο Πέτρος θα θέλει να μου πει πώς είναι η χώρα που πήγε να δει. Οκ, θα πάω λίγο μέσα και θα έρθω σε λιγάκι να σε βοηθήσω. Μην ξεχάσεις βιταμίνες σου. Θα σου πω τώρα, άστες βιταμίνες με όλα αυτά που συμβαίνουν τώρα στο κεφάλι μου, πού να το. Ήμουν σίγουρη ότι θα το έλεγες αυτό, γι' αυτό και σε έχω βάλει ήδη στην τσέπη σου. Πώς το κάνει αυτό, ρε φίλε? Έλα ρε, είδες τίποτα καλό? Το ένα χειρότερο από το άλλο. Σαν της πρώην μου. Θα πρέπει να κοιτάξουμε ή πιο μακριά ή πιο ακριβά, ρε Σπύρο. Γαμώτο. Έχει γίνει πολύ δύσκολο να νοικιάσεις πλέον ένα χώρο σε αυτήν την κολοπόλη. Άσε με κι εσύ, ρε φίλε. Δεν παίρνω τηλέφωνα σε πενταψήφια. Τι? Τίποτα, μην δίνει σημασία. Να σου πω, είδα άλλο ένα που μπορεί και να έχει κάποιο ενδιαφέρον. Με πολλή προσπάθεια. Προλαβαίνεις να πας να το δεις? Ναι, ρε. Τι καλύτερο έχω να κάνω τις 10 τελευταίες μέρες ζωής μου. Έλα, πλάκα κάνω. Πιστεύεις? Δεν έχει νόημα αυτό που κάνουμε, έτσι? Όχι. Κάθε άλλο. Πιστεύω ότι βγάζει απόλυτο νόημα. Δεν θα κολλήσουμε σε καμία απειλή, Σπύρο. Κανονικά στο πρόγραμμά μας. Κανονικά στο πρόγραμμά μας. Στείλε μου το χώρο στο Messenger, θα πάω να τον δω. Εντάξει. Έλα. Ναι. Ψάχνει σπίτι στην Αθήνα, 20 και 13. Ποιος είναι? Παρακαλώ.
δεν το έχεις βάλει εσύ στο μοντάζ? Δεν το είχα βάλει, ρε. Κάποιος άφησε ένα μήνυμα. Δεν ξέρω πώς το έκανε, αλλά έχω σταματήσει και να απορώ με όσα συμβαίνουν πια τελευταία. Και είπες γράφει τη σημερινή ημερομηνία. Ναι, και μετά γράφει TMFF. Κάτσε, τι μου θυμίζει αυτό? Το μήνυμα που βρήκαμε σε εκείνη την αποθήκη ήταν υπογεγραμμένο από TMFF. Είναι αυτοί που μας άφησαν τη μηχανή του χρόνου. Δεν το έκαναν οι Sparks αυτό, δεν μας έστειλαν οι Sparks εκείνη την αποθήκη και δεν ήταν βέβαια εκείνοι που άφησαν τη μηχανή του χρόνου. Ωραία, και τι πρέπει να κάνουμε τώρα εμείς με αυτό? Νομίζω είναι προτροπή να πάμε πάλι εκεί. Κάτσε, έρχομαι μαζί σου να πάμε. Όχι, δεν θα κάνεις κάτι τέτοιο. Θα πάω μόνος μου. Κάτσε σπίτι με την οικογένειά σου. Δεν χρειάζεται. Εγώ είμαι ήδη στο δρόμο. Και είμαι ήδη σημαδεμένος και από τη μοίρα. Ας πάθω κάτι μια ώρα αρχίτερα. Σιγά. Τι λες, ρε, δεν υπάρχει περίπτωση. Σπυρό, το έχω. Αλήθεια, κάτσε ξεκουράσου εσύ. Μην αγχώνεσαι. Γεια σας. Λίγο διαφορετικός φωτισμός από την προηγούμενη φορά, Συγγνώμη, ήθελα να κάνω εντύπωση τότε. Γεια σας. Γεια σου, Πέτρο. Συγγνώμη, είστε? Κάποιος. Το όνομά μου δεν έχει καμία σημασία. Αυτό που έχει σημασία είναι ότι είμαι εδώ για να σας βοηθήσω. Εσείς αφήσατε τη μηχανή του χρόνου και το σημείωμα τότε. Εγώ, οι Sparks, είχαν σκοπό να σας βγάλουν με μια ψεύτικη χορηγία από το στούντιο σε εκείνο το γράμμα. Όμως μεσολάβησα εγώ και έκανα κάποιες τροποποιήσεις σε όσο αφορά την τοποθεσία. Και μετά έδωσα εγώ το φάκελο στον Νίκο όπως ήταν προγραμματισμένο να γίνει. Γιατί το κάνατε αυτό? Γιατί θέλω να σας βοηθήσω να νικήσετε. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο θέλω. Δεν ξέρω αν θα μπορέσετε. Χρησιμοποιήσαμε τη μηχανή του χρόνου, αλλά είναι αδύνατο να αλλάξει το παρελθόν. Έτσι μοιάζει να είναι, ναι. Ήρθες εδώ για απαντήσεις, Προφανώς. Θα πάρεις κάποιες, αλλά όχι αυτές που θες. Ίσως πάρεις όμως αυτές που πρέπει. Δεν ξέρω τι εννοείτε και δεν έχω καμία όρεξη για γρίφους. Αν δεν έχετε κάτι άλλο να μου πείτε, θα φύγω. Τα παρατάς γρήγορα. Ξέρεις, δεν έχω και την καλύτερη ψυχολογία όταν πρόκειται να εξαφανιστώ σε 10 μέρες. Και φοβάσαι να προσπαθήσεις για 10 ημέρες. Εγώ προσπαθώ 27 χρόνια. Αποτυγχάνω ξανά και ξανά, κι όμως είμαι πάλι εδώ. Ποιος είσαι? Δεν έχει σημασία. Αυτό που έχει σημασία είναι να πάρεις τις απαντήσεις που πρέπει. Αυτό είναι το καθήκον μου. Ωραία. Πες μου τότε, πώς βρέθηκε η μηχανή του χρόνου στα χέρια σου? Την έλαβα πολύ παλιά από κάποιον άγνωστο. Με έναν παρόμοιο τρόπο με το δικό σας. Δεν έμαθα ποτέ ποιος ήταν. Έχω μια υποψία, αλλά καλύτερα μην σας μπερδέψω άλλο. Έμαθες να τη χρησιμοποιείς? Έμαθα πολλά πράγματα όσο τη χειριζόμουν. Ναι, έκανα κάποια ταξίδια στον χρόνο, έμαθα να είμαι λίγο πιο ανεξάρτητος από τη χρήση της. Μπορούσα να μεταφέρομαι σε παρελθόν και παρόν από μόνος μου. Έμαθα να μένω στο ταξίδι όσο ήθελα. Αυτό είναι τέλειο. Μπορείς να μας το μάθεις και εμάς? Θα μπορούσα, αλλά δεν υπάρχει αρκετός χρόνος γι' αυτό. Σου είπα, εγώ είμαι στην ιστορία αυτή 27 χρόνια. Είμαι σαν ειδικός, ας πούμε. Έμαθες και για την άλλη χρήση. Αυτό που κάνουν οι Sparks, που διαγράφουν υπάρξεις ολόκληρες. Όχι, αυτό μοιάζει να είναι αδύνατον. Δεν ξέρω πώς τα κατάφερα. Και αυτά τα 27 χρόνια λες ότι αποτυχάνεις ξανά και ξανά. Σε τι? Στο να σας σώσω. Είσαι από το μέλλον. Γυρνάς κάθε φορά στο παρελθόν για να μας βοηθήσεις. Έχεις κολλήσει μια λούπα ξανά και ξανά για να μας αφήνεις τη μηχανή του χρόνου σου. Μα το παρελθόν δεν αλλάζει. Οι Sparks πάλι κερδίζουν. Ποιο το νόημα να προσπαθείς? Είναι τεράστιο το νόημα του να προσπαθείς. Ακόμα και από τόσες αποτυχίες. Μα είπες το παρελθόν δεν αλλάζει. Είπα έτσι φαίνεται. Έτσι έχω δει μέχρι τώρα. Δεν έχω αποκλείσει τίποτα. Γιατί θες να μας σώσεις? Γιατί είναι άδικο αυτό που συμβαίνει. Γιατί δεν σου αξίζει να εξαφανιστείς. Ξέρω πώς είναι να χάνεις τον κολλητό σου, να καλείς συνέχεια τον αριθμό του και όμως να μην είναι αυτός εκεί να το σηκώσει. Δεν θέλω αυτή τη μοίρα για σένα, ναι. Και δεν θέλω να είναι ο Σπύρος αυτός που θα ακούει τη σιωπή σου στην άλλη άκρη του ακουστικού για τα υπόλοιπα χρόνια. Πονάει. Φαίνεται να ξέρεις αυτό το συναίσθημα. Πάρα πολύ καλά. Και ίσως προσπαθώ να σας σώσω, γιατί έτσι ίσως λυτρωθώ κι εγώ. Πραγματικά. Είναι απίθανο να είμαστε εμείς αυτή τη φορά που τα καταφέρνεις έτσι. Έτσι φαίνεται. Όλο έτσι φαίνεται, λες. Νομίζω παίζεις με τις λέξεις απλά για να μας δώσεις ελπίδα. Δώσ' μου τη μηχανή του χρόνου που έχεις στην τσέπη σου. Ξέρω ότι την έχεις στην τσέπη σου. Την έχω δει την ιστορία αυτή χιλιάδες φορές.
Ξέρεις γιατί έχει αυτό το σχήμα? Γιατί ο χρόνος επιβεβαιώνεται συνεχώς. Γιατί είναι ένας αέναος κύκλος που δεν σπάει. Έτσι φαίνεται. Τώρα βλέπεις μια γραμμή. Αυτό που φαίνεται είναι πραγματικότητα. Αυτό που επιλέγουμε να δούμε είναι μια άλλη πραγματικότητα. Το θέμα είναι αν το μυαλό μας είναι αρκετά ισχυρό ώστε να σκεφτεί πέρα από τα όρια στα οποία είναι φυλακισμένο. Και αυτή η σκέψη μου κρατάει κάθε μου ελπίδα, ακόμα και μετά από 27 χρόνια αποτυχίας. Άλλωστε, αν είστε τόσο σίγουροι ότι θα αποτύχετε, γιατί ψάχνετε διακαώ στούντιο, πράγμα που μου θυμίζει. Σου αρέσει αυτός ο χώρος? Είναι καλός. Εντάξει, θέλει φτιάξιμο βέβαια. Τέλεια. Είναι δικό σας. Τι? Είναι τα χαρτιά μεταβίβασης στα ονόματά σας. Απλά βάλτε τις υπογραφές σας. Ας τα ελέγξει και η γυναίκα του Σπύρου. Θα τα βρει όλα νομικά άρτια. Έχω και εγώ καλή δικηγόρο. Ποιος είσαι? Λοιπόν, πώς σας φαίνεται? Φίλε, είναι πολύ φωτεινός χώρος τώρα που τον ξαναβλέπω, και αρκετά μεγάλος. Παιδιά, έχω πάθει σοκ. Είναι τέλειο. Θέλω αρκετή δουλίτσα όμως. Καθάρισμα, βάψιμο, απομόνωση. Εντάξει, το έχουμε. Έχω μέτρο, κατσαβίδι, αλφάντι, κοφτάκι και μια τυρόπιτα. Και τώρα εσύ όλο αυτό εδώ πέρα είναι δικό μας. Ολόκληρο. Όπως το βλέπεις. Δώρα που έχουν ταξιδιώτη που κάποια ζώα δεν με πίστευαν. Βασικά δεν πιστεύω ότι μίλησε με κάποιον από το μέλλον και δεν το ρώτησαν ξαναπάει λίγο στο Eurovision. Ή αν το πιτόγυρο ξεπέρασε τα 10 ευρώ. Συγκεντρωθείτε. Λοιπόν, θέλω σε αυτό το τοίχο να μπει ο καναπές. Εδώ θέλω να μπει το setup και τον υπολογιστή και το stream. Θα στριμάρουμε λολάκι! Το setup και τον υπολογιστή, λέω. Επίσης θέλω ηχομονωτικά πάνελ στο ταβάνι. Θέλω κουρτίνες για να φύγει τελείως το φως. Και όσο θα κάνετε όλα αυτά, θέλω να σκέφτεστε και ιδέες για το background. Παιδιά, εγώ σας έχω πει. Εκεί που δουλεύω, ό,τι και αν θέλετε να φτιάξουμε, ό,τι και να μου δείξετε, μπορώ να το κατασκευάσω. Τι άλλο θα χρειαστείς, Κωνσταντίνε μου? Να βρείτε έναν τρόπο να μην σε διαγράψουν σε 10 μέρες, γιατί αν κάνουμε όλα αυτά τα στισίματα τσάμπα, θα χρησιμοποιήσω εγώ τη χρονομηχανή, θα γυρίσω πίσω και θα σε σκοτώσω εγώ ίδιος. Πάμε. Καλωσορίσαμε στο καινούργιο μας στούντιο, λοιπόν. Θα τα καταφέρουμε, λες? Σίγουρα. Δεν θα τους αφήσουμε να νικήσουν. Σε 10 μέρες θα έρθουν να μας βρουν. Καλό θα ήταν να μην το έχω αυτό πάνω μου. Πάρ' το. Κρύψτε το. Δεν θα τους αφήσω να σε εξαφανίσουν, να ξέρεις. Σπύρο, απειλούν την οικογένειά σου. Δεν θα πειράξουν κανέναν. Αυτός ο κύριος μου είπε ότι μας έβλεπε επί 27 χρόνια να χάνουμε ξανά και ξανά. Οπότε το πιο πιθανό είναι να συμβεί πάλι το ίδιο. Και θα νευριάσει και ο Κωνσταντίνος. Ναι. Έτσι φαίνεται. Αλήθεια. Πιστεύεις ότι όντως σε υποτιμώ? Εσύ πιστεύεις τα αλήθεια ότι όντως μπορεί να είναι εμπόδιο σε ό,τι θες να κάνεις στο κανάλι? Άσε με εμένα τώρα. Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι δίπλα σου, έτσι δεν είναι? Λέγε, εσύ πιστεύεις ότι σε υποτιμώ? Ναι. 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 Καλά, συγγνώμη, έτσι θα μου το πεις. Ήθελες να σου πω όχι και να το κάνουμε λίγο πιο μελοδραματικό, αυτό το πιστεύω. Και. Τι και, περίμενε. Σε 10 μέρες θα εξαφανιστώ. Θα δεις τα πάθη που με υποτιμούσες. Παιδιά, τι θα γίνει? Στο κανάλι είστε μόνο για να το παίζετε πρωταγωνίστριες? Πάμε, έχω δουλειά. Sunny day, right there you took my breath away. Young and pretty, was it just a dream? The next day you called me up, you told me I'm your little buttercup. You came over and you fell into my arms. Well, I know what I feel, please tell me your love is real. You make me smile when I think of you. If I am down or when I am blue, I can't get enough. You make me happy, I feel so fine. Oh, how I wish that you were mine. I can't get enough. Hopeless lover. I woke up all soaked in sweat, with chills running down my neck. I'm going crazy from just the thought of you. A long blonde hair and your beautiful smile. Your sense of humor makes it all worthwhile. Don't make me wait, it's not a
a funny game. You know just what I feel. Please tell me our love is real. You make me smile when I think of you. If I am down or when I am blue, I can't get enough. You make me happy, I feel so fine. Oh, how I wish that you were mine. I can't get enough. Hopeless lover, hopeless lover, a hopeless lover, hopeless lover. You make me smile when I think of you. If I am down or when I am blue, and I can't get enough, can't get enough, I can't get enough, I can't get enough. You make me smile when I think of you. If I am down or when I am blue, I can't get enough. You make me happy, I feel so fine. Oh, I wish that you were mine. I can't get enough. Hopeless lover, hopeless lover, hopeless lover. And that's what I am. You make me happy, I feel so fine. Oh, how I wish this girl were mine. And I can't get enough. A hopeless lover. Ωραία το κάνατε πάντως. Και γρήγορα, Και πολλά λεφτά. Τι? Τίποτα. Και τώρα, Τώρα τι. τι θα γίνει? Αύριο περιμένω να τους δώσετε τη μηχανή. Θα πάμε εκεί, θα πούμε γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ για τις 40 μέρες διορία, γιατί προλάβαμε και φτιάξαμε το καινούργιο μας στούντιο. Άντε για τώρα. Και πιστεύεις δηλαδή ότι αυτοί δεν θα έχουν προετοιμαστεί για αυτή την απάντηση? Σε ποιο πιθανό σενάριο δηλαδή, ρε Βασούλα, θα δώσουμε έτσι εύκολα τη ζωή του Πέτρου? Σε κανένα προφανώς. Χαίρομαι που το λες. Γιατί καταλαβαίνεις ότι μετά την αυριανή μας συνάντηση με τους Sparks θα βάλουμε σε κίνδυνο την οικογένειά μας, έτσι. Αν δίναμε έτσι τον Πέτρο, θα έπρεπε να προστατευτεί προφανώς από εμάς αυτή η οικογένεια. Άστα, πάω να ανοίξω εγώ. Γεια σου, Πέτρο. Κοιμάται ο Σπύρος. Όχι, τρώει, εδώ είναι, παίρνω. Έλα, καλώς το να. Τι έγινε, όλα καλά? Τέλεια. Πιθανόν είναι η τελευταία μου μέρα, αλλά όλα καλά. Εγώ πάω μέσα να δω λίγο τη μικρή, σας αφήνω μόνη. Κοίτα, αν νομίζεις ότι αύριο στη συνάντηση με τους Sparks θα σε προδώσω. Όχι βέβαια. Όμως τους άκουσες. Είναι 10 βήματα μπροστά. Σκέφτονται όπως εμείς. Αν έχουν καταλάβει ότι δεν θα τους δώσουμε αυτό που θέλουν και έχουν σχεδιάσει κάτι. Όπως τι, να μου θυμίσουν τις απειλές στην οικογένειά μου. Η Βασούλα είναι σύμφωνη να μην ενδώσουμε σε όλα αυτά. Θα παλέψουμε για σένα. Δεν μιλάω για τις απειλές. Ίσως κάτι μας ξεφεύγει. Κάτι που να έχουν σκεφτεί, κάτι που να έχουν σχεδιάσει και να έχουν το πάνω χέρι. Σε ανησυχεί κάτι συγκεκριμένο? Εκεί που έχουμε κρύψει τη μηχανή, πιστεύεις ότι είναι ασφαλής? Ναι, γιατί? Την θες πάλι πίσω? Την έχω κρύψει πολύ καλά. Έχεις ελέγξει την ακόμα εκεί, Ναι, κοίταξα πιο πριν μέσα στη μέρα. Ίσως αν αλλάζαμε θέση λίγο πριν τη συνάντηση, για ασφάλεια. Ναι. Κατάλαβα τι λες, αλλά πού να τη βάλω? Θα βρούμε μια κρυψώνα. Έχεις στο μυαλό σου κάτι συγκεκριμένο? Να την κρύψω στο καμένο στούντιο? Θα σκεφτούν να ψάξουν εκεί? Ίσως πάει το μυαλό τους, ναι. Να τη δώσω σε κάποιον από τα παιδιά? Όχι. Καλύτερα να μην τους μπλέξουμε σε όλο αυτό. Μπορεί να τους θέσουμε σε κίνδυνο. Δεν ξέρω, εσύ πρότεινες να την κρατήσουμε κάπου κοντά μας. Μέχρι και τη θηρίδα είχαμε σκεφτεί στην αρχή, αλλά μετά λέμε επειδή έχουν τις φάτσες μας μπορούν να αποκτούσαν πρόσβαση. Ξέρεις, σκεφτόμουν, αν την έχεις εσύ, θα έχουν κάθε λόγο να σε απειλήσουν, αν δεν συμμορφωθούμε σε αυτό που ζητάνε. Αν όμως την πάρω πάλι πίσω εγώ και την κρύψω σε ένα μέρος που δεν θα ξέρει κανένας άλλος, και εσύ δεν θα μάθεις ποτέ, δεν θα έχουν λόγο να έρθουν να σε απειλήσουν, ούτε να στοχεύσουν την οικογένειά σου. Είπαμε να μην φοβάσαι εσύ γι' αυτό. Εμείς θα πολεμήσουμε μέχρι τέλους για να μην πάθεις κακό. Βασουλά, ευχαριστώ. Αλλά Όχι, μη λες αλλά. Είσαι κάτι παραπάνω από φίλος μας. δεν ξέρω πόσο θα αντέξω. Να γνωρίζω ότι σας απειλούν για να με γλιτώσετε. Βασούλα, ο Πέτρος μπορεί να έχει δίκιο. Τι? Αυτή τη στιγμή οι απειλές είναι υποθετικές. Γι' αυτό λέμε ότι θα τις αντέξουμε. Όταν γίνουν πραγματικές όμως, ίσως αντιδράσουν πολύ διαφορετικά.
Δώσε τη μηχανή στον Πέτρο. Δεν θα σας απογοητεύσω. Όπως με προστατεύετε, θα σας προστατεύσω. Κρύψε την κάπου πολύ καλά. Μη μας πεις που είναι και ας ελπίσουμε ότι αύριο στη συνάντηση θα δεχτούν την αντιπρότασή μας. Είμαι σίγουρος ότι αύριο θα πάνε όλα πολύ, πολύ καλά. Εδώ είναι. Εδώ είναι, ναι, και πρέπει να έχουν έρθει ήδη. Βλέπω αναμένους προβολής γύρω. Εμείς γιατί έχουμε ντυθεί gender reveal. Νάτι. Είχατε 40 μέρες να το χωνέψετε. 40 μέρες να αποχαιρετιστείτε. Δείξαμε κατανόηση. Ελπίζω λοιπόν σήμερα να μην έχουμε τίποτα παρά τραγούδα. Τη μηχανή. Δεν θα πάρετε καμιά μηχανή απόψε. Δεν θες να το κάνεις πιο εύκολο, Θες να καταστρέψεις ό,τι αγαπάς για να σώσεις έναν φίλο. Δεν περιμένω να καταλάβετε το γιατί. Άλλωστε είστε ανίκανοι συναισθηματικά. Όμως νομίζω πως έχουμε μια αντιπρόταση που θα σας αρέσει. Ενδιαφέρον. Για πες, όσο πιο γρήγορα να το πεις, τόσο πιο γρήγορα θα το αρνηθούμε. Όχι, όχι. Δεν χρειάζεται να πεθάνει κανένα σήμερα. Αυτό το σύμπαν μας χωράει και τους 4. Αυτές τις μέρες φτιάξαμε ένα πολύ τουρκικό στούντιο. Μπορείτε να το αποκτήσετε. Κατά κάποιο τρόπο είναι ήδη στο όνομά σας. Μπαίνετε, αλλάζετε κάποια πράγματα στο χώρο, μετανομάζετε το κανάλι σε Sparks και μπορείτε να ξεκινήσετε. Και θα αφήσουμε εσάς να αλωνίσετε. Μα το Σπύρο θα τον αφήνατε έτσι κι αλλιώς. Ακριβώς. Εγώ θα πάρω την οικογένειά μου και θα πάμε πολύ μακριά. Ακριβώς όπως ζητήσατε. Απλά ζητάω να αφήσετε να έρθει και ο Πέτρος μαζί μας. Δεν χρειάζεται να τον εξαφανίσετε με τη μηχανή μας. Δεν θα μας ξαναδείτε ούτε εμένα ούτε τον Πέτρο. Σας το υποσχόμαστε. Όχι, όχι. Εσύ δεν μπορεί να κάνεις καμία επανάσταση μόνος σου. Εντάξει. Αλλά η ύπαρξη του Πέτρου, αυτός εδώ είναι επικίνδυνος. Καταλαβαίνεις ότι δεν πρόκειται να συμβεί αυτό, έτσι. Δεν πρόκειται να σας δώσουμε τη μηχανή. Μα με αυτά που θα κάνουμε στους δικούς σου, θα αναγκαστείς να μας πεις που την έχεις κρύψει. Κάνε ό,τι θες. Έτσι κι αλλιώς εγώ δεν ξέρω που είναι. Α, δεν πειράζει. Ξέρουμε εμείς. Όχι. Γιατί το έκανες αυτό? Ποιο? Τους είπες που είναι η μηχανή. Θυσιάστηκες για εμάς. Έπρεπε να το περιμένω αυτό. Γι' αυτό ήρθες και ζήτησες να στη δώσω χθες. Τι λες, Σπύρο, δεν μου έδωσε καμία μηχανή χθες. Ακριβώς. Γιατί την έδωσε σε μένα. Τι? Ηλίθιε. Εγώ ήμουν σπίτι σου χθες. Εγώ μιλούσα με τη γυναίκα σου. Εγώ σου πρότεινα να κρύψουμε τη μηχανή αλλού. Προσπαθούσαμε μαζί με ένα λόγια να καταλάβω ποιος από τους δύο την είχε. Και είσαι τόσο ηλίθιος που απλά μου την έδωσες. Όχι. Όχι. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε από χθες το βράδυ αυτό που ψάχνουμε. Απλώς θέλαμε στη σημερινή συνάντηση να δούμε την ήττα στις μούρες σας. Την απελπισία σας, λίγο πριν εξαφανίσουμε τον κύριο Πέτρο από εδώ. Όχι. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Τελείωσε. Αντίο, Πέτρο. Όχι. Όχι. Περίμενες, παρακαλώ! Το είπα. Είμαστε 10 βήματα μπροστά. Ξέρουμε την κάθε σας κίνηση. Σκεφτόμαστε όπως εσείς. Γιατί είμαστε εσείς. Έως αύριο να έχει ανοίξει και να σε έχει καταπιεί.
Αντίο the most. Έγινε το αναμενόμενο. Ακόμα μια αποτυχημένη προσπάθεια. «27 χρόνια προσπαθώ να βρω έναν τρόπο. Ούτε που ξέρω πόσες φορές έχω αποτύχει. 200, 300. Προσπαθώ κάθε φορά με έναν τρόπο διαφορετικό, αλλά πάντα καταλήγω στο ίδιο αποτέλεσμα. Η άλλη άκρη από το ακουστικό μου, ακόμα νεκρή, σε κάθε τηλεφώνημα. Το παρελθόν αρνήθηκε για άλλη μια φορά να αλλάξει και το μέλλον μένει ίδιο. Έτσι φαίνεται. Καλά, θρίαμος ο χθεσινός, έτσι. Ειδικά από τη στιγμή που ήμασταν και εκεί να δούμε τις εκφράσεις τους. Η απόλυτη ικανοποίηση. Εν τω μεταξύ, η απελπισμένη προσπάθειά τους να μας δώσουν αυτό που φτιάξανε για να τους αφήσουμε. Καλά, εντάξει. Εν τω μεταξύ, τι να το κάνουμε αυτό που μας δίνουν όταν εμείς φτιάχνουμε όλο αυτό. Πράγμα που θυμίζει όμως ότι έχει πολλή δουλειά ακόμα. Θα χρειαστεί να ξαναπάρουμε τον μηχανικό. Πάλι. Ναι, ναι. Να σε ρωτήσω, επειδή δεν έχω μπαταρία, μπορείς να μου δώσεις το κινητό σου να τον πάρω? Ορίστε. Και πες του όχι άλλες καθυστερήσεις. Να τελειώνουμε επιτέλους. Τι λες να κάνει ο Σπύρος? Εννοείς αν δεν είναι ακόμα απελπισμένος από την ήττα του? Ας πούμε, ναι. Τότε θα έχει τρέξει πίσω στη γυναίκα του και θα πακετάρουν τρομαγμένοι τα πράγματά τους. Μετά θα πάρει τηλέφωνο τους The Most και θα τους πει τι έγινε. Και τέλος θα τρέξει απελπισμένος στους γονείς του για να τους χαιρετήσει μια για πάντα. Λουφαγμένος, τρομαγμένος, ανήμπορος χωρίς τον Πέτρο του. Καταδικασμένος να ζήσει μια ζωή μακριά από εδώ. Φοβισμένος για την ύπαρξή μας. Κάθε μέρα που θα ξημερώνει θα ξέρει ότι εκείνος ήταν που απέτυχε να σώσει τον φίλο του. Τι εννοείς πότε τις θέλω τις γυψοσανίδες? Χθες τις θέλω. Ναι, είναι η δεύτερη φορά που πας καθυστερείς και δεν έχω Πέτρο, άνοιξε μια την πόρτα. Ναι, άκου να δεις, εγώ στείλω μια επιχείρηση εδώ πέρα. Δεν μπορώ κάθε λίγο και λιγάκι όταν λες να σου καπνίσει να... Πέτρο, άνοιξε! Δεν μπορώ κάθε λίγο και... Ναι, ναι. Σκοτώ! Ποιος είναι? Τι έγινε? Ντυθήκατε σούπερ ήρωες και ήρθατε εδώ πέρα να μας μαλώσετε? Λάθος πράγμα να ρωτιέσαι. Γιατί δεν αναρωτιέσαι πώς ξέραμε πού να σε βρούμε τώρα? Μας παρακολουθήσατε, μας βρήκατε. Πάμε παρακάτω τώρα. Τι θέλετε εδώ? Απλά ήθελα πριν τελειώσει όλο αυτό να ξέρεις. Να ξέρεις γιατί χάσατε. Χάσαμε. Ξεχνάς ότι χθες μετά τη στριπτική σουίτα έχεις πέσει στα πατώματα. Νομίζω μπερδεύεσαι σχετικά με το ποιος κέρδισε. Εσύ νομίζεις πως μετά από όλα όσα έκανες κέρδισες? Αυτή είναι η επιτυχία στο μυαλό σου. Άφησες τους φίλους σου, τις αξίες σου, τους ανθρώπους που αγαπάς. Άφησες τη γυναίκα που σε αγαπούσε. Και τι με αυτό? Τα καταφέραμε. Κοίτα πόσο καλύτεροι σας γίναμε. Ίσως. Μέχρι σήμερα. Μέχρι τώρα που πέρασε από αυτό το κατόφλι μια εκδοχή του εαυτού σου που απαρνήθηκες. Μια εκδοχή του εαυτού σου που κράτησε κοντά τους φίλους του. Που κράτησε κοντά όσους τον αγαπάνε. Που έβαλε τις ανθρώπινες αξίες πάνω από τα νούμερα. Αυτός ο Σπύρος πέρασε αυτό το κατόφλι και στέκεται τώρα μπροστά σου. Την ίδια στιγμή που μετά από όλα όσα απέτυχες και όλα όσα έκανες, έμεινες μόνος και αδύναμος. Δεν είμαι μόνος! Κι όμως, Φιλενάδα, είσαι μόνος. Είσαι πολύ μόνος. Πέτρο, τι λες τώρα κι εσύ? Λέω πως ίσως ο Σπύρος από εκεί έχει δίκιο. Σε τι? Ότι χάσαμε? Χθες δεν ήσουν μπροστά που εξαφάνισα τον Πέτρο? Τεχνικλή, ναι. Ήμουν μπροστά όταν εξαφάνισε τον Πέτρο. Το θέμα είναι ποιον Πέτρο εξαφάνισες? Τι σκατά κάνατε? Εμείς δεν ξέρουμε να διαγράφουμε ύπαρξη με τη μηχανή.
Αλλά δεν χρειαζόταν κιόλας. Αρχή που ήξερες εσύ. Πώς? Κατάλαβα ότι εκείνο το βράδυ ο Πέτρος που ήρθε σπίτι μου δεν ήταν ο πραγματικός Πέτρος. Ο πραγματικός Πέτρος θα απαντούσε με άλλον τρόπο όταν τον ρώτησα που να βάλω τη μηχανή. Κατάλαβα τι λες, αλλά πού να τη βάλω. Θα βρούμε μια κρυψώνα. Ένα αστείο που δεν παραλείπει να κάνει και στις πιο δύσκολες στιγμές. Καταρχάς το background. Πού θα το βάλουμε? Στον πάτο σου. Πού το βάζω αυτό? Στον πάτο σου. Μόλις κατάλαβα ποιον είχα μπροστά μου, έστειλα μήνυμα στη Βασούλα. Της εξήγησα τι συμβαίνει και τι πρέπει να κάνει. Όταν αγκάλιασε τον Πέτρο, πήρε από τη ζακέτα του τη δική σας μηχανή, γιατί καταλάβαμε ότι την κουβαλούσε πάντα πάνω του. Τον είχαμε δει 2 φορές να τη βγάλει από εκεί. Στη θέση του έβαλα ένα αντικείμενο ίδιο με τη μηχανή. Ήμουν σίγουρη ότι θα το έλεγες αυτό, γι' αυτό και σε έχω βάλει ήδη στην τσέπη σου. Στο κάνει αυτό. Ένα ακριβές αντίγραφο που είχαμε ζητήσει από τον Νίκο να φτιάξει για ώρα ανάγκης. Ό,τι και αν θέλετε να φτιάξουμε, ό,τι και να μου δείξετε, μπορώ να το κατασκευάσω. Μετά, όταν η Βασούλα του έδωσε τη μηχανή, δεν του έδωσε ποτέ τη δική μας. Του έδωσε τη δική σας. Και ο δικός σου Πέτρος έφυγε πιστεύοντας πως είχε τη δική του και τη δική μας μηχανή, ενώ είχε μόνο τη δική σας και ένα άχρηστο αντίγραφο στην τσέπη. Κρύψε την κάπου πολύ καλά. Μη μας πεις που είναι και ας ελπίσουμε ότι αύριο στη συνάντηση θα δεχτούν την αντιπρότασή μας. Είμαι σίγουρος ότι αύριο θα πάνε όλα πολύ. Πολύ καλά. Αντίο, Πέτρο. Την ημέρα της συνάντησης, ο Κωνσταντίνος ήταν λίγο πιο πέρα και παρακολουθούσε την άφηξή σας. Μας επιβεβαίωσε με ένα μήνυμα ότι φοράτε πάλι μαύρες ζακέτες και έτσι φόρεσα κάτω από τη ροζ μου μπλούζα μία μαύρη ζακέτα. Όταν πήγες να με εξαφανίσεις, χρησιμοποίησες τη δική σας μηχανή. Μία μηχανή που δρά σε ό,τι είναι από το δικό σας σύμπαν. Εξαφάνισες τον Πέτρο Καραμήτρο με τη λάθος συσκευή. Τη δική σας συσκευή. Τον δικό σας Πέτρο Καραμήτρο. Ξέραμε ότι μόλις δουλεύει η συσκευή, ρίχνει το ρεύμα. Οπότε όταν έπεσε στο σκοτάδι, πέταξα τη ροζ μπλούζα από πάνω μου και έμεινα με τη μαύρη ζακέτα από μέσα. Ο Πέτρος δίπλα σου είχε εξαφανιστεί και στάθηκα στο πλάι σου. Ενώ ο Σπύρος προσπαθούσε να παίξει ένα πολύ κακό θέατρο. Και έτσι ο Πέτρος σε ακολούθησε παριστάνοντας τον δικό σου. Είχες πει ότι μεταφέρθηκε σε αυτό το σύμπαν μαζί με το κινητό σου. Να βρεθεί σε ένα άλλο σύμπαν και το μόνο που σου θυμίζει στον κόσμο σου να είναι το κινητό σου στην τσέπη. Ένα κινητό που είμαι σίγουρος ότι έχει αποθηκευμένο ένα πολύ σημαντικό βίντεο για εσένα. Ένα βίντεο που εγώ ο ίδιος είχα διαγράψει στο δικό μου σύμπαν. Το βίντεο που ιδρύονται οι Sparks. Γεια σου, Ιντερνετ. Είμαστε οι Sparks. Που σε συνδυασμό με τη δική σας μηχανή μας επιτρέπει να ταξιδεύουμε στο δικό σου παρελθόν και να μην επιτρέψουμε να συμβεί αυτό. Αυτό είναι αδύνατον. Δεν μπορείτε να αλλάξετε το παρελθόν και το ξέρετε πια. Είστε σίγουρος? Αυτό ισχύει για ένα σύμπαν το οποίο θέλει να κρατήσει την ακεραιότητά του. Για ένα σύμπαν το οποίο στο μέλλον έχει ήδη διαλυθεί. Για ένα σύμπαν σαν το δικό σας. Ο Πέτρος έχει ήδη στείλει το βίντεο που ιδρύονται οι Sparks στον Γιάννη. Δεν έχω μπαταρία. Μπορείς να μου δώσεις το κινητό σου να την πάρω? Ορίστε. Και λίγο πριν συνάντησα τον Γιάννη στην πίσω πόρτα του κτίριου και του έδωσα τη δική σας μηχανή από το δικό σας σύμπαν. Το πρόβλημά σας δεν είναι ότι διεκδικήσατε τα πιο πολλά. Είναι ότι διεκδικήσατε τα πιο ασήμαντα. Είμαστε 100 βήματα μπροστά σας. Γιατί ξέρουμε πώς σκέφτεστε. Σκέφτεστε με τον τρόπο που δεν θα θέλαμε ποτέ να σκεφτούμε εμείς. Γιατί δεν είμαστε εσείς. Όχι ρε μαλάκα Γιάννη, όχι ρε μαλάκα. Πάλι με τους χειρότερους τι είχαμε ρε φίλε. Κάτσε λίγο γιατί μου χτυπάνε. Τι κάνεις ρε, γιατί τραβάς βίντεο? Τραβάω βίντεο γιατί τη σημερινή μέρα πρέπει να τη θυμόμαστε. Και αυτό το βίντεο δεν θα το σβήσω ποτέ από το κινητό μου. Γιατί τι γιορτάζουμε σήμερα? Σήμερα είναι η μέρα που... Πόσο ρε. Έλα ρε Γιάννη. Έχει έρθει ο Σπύρος τώρα. Ναι, αλλά τελευταίο όμως. Πέτρο. Ναι, κατάλαβα. Να σου πω ρε, μπορείς να περιμένεις λίγο. Μπαίνω ένα τελευταίο game με τον Τζον. Όχι ρε, εντάξει, πρέπει να φεύγω κιόλας. Απλά ήμουν κοντά και είπα να περάσω για να πω ένα γεια. Σίγουρα ρε. Ναι. Ήθελες κάτι? Όχι, τίποτα. Οκ. Άντε, τα λέμε ρε.
έχουμε γύρισμα. Λοιπόν, μετά από όλα αυτά καταλάβατε ποιος είμαι. Καταλάβατε τι είναι πραγματικότητα. Πού ξεχωρίζει το παρελθόν από το μέλλον. Αν πείτε πως καταλάβατε, τότε μάλλον κάτι δεν έχετε πιάσει. Ποιος μπορεί να απαντήσει τι είναι το πραγματικό όταν ο καθένας μας βλέπει τον κόσμο με τα δικά του μάτια? Ποιος λέει ότι το ταξίδι στο παρελθόν δεν γίνεται όταν μπορούμε να επισκεφτούμε τις αναμνήσεις μας? Ποιος λέει ότι δεν μπορούμε να δούμε το μέλλον όταν έχουμε όνειρα και φιλοδοξίες? Εκείνοι που σε τέτοιες έννοιες βάζουν όρια, αυτοί το λένε. Εσείς πρέπει να μάθετε να σκέφτεστε πέρα από αυτά, γιατί τα όρια στο μυαλό δεν είναι εκεί για να σε σταματήσουν. Είναι εκεί για να σου δείξουν πόσο ισχυρός είσαι όταν καταφέρεις να τα σπάσεις. Προσπάθησα με όποιον τρόπο φαντάζεστε να το σταματήσω όλο αυτό. Επενέβαινα σε κάθε στιγμή στην ιστορία για 27 χρόνια. Μα πάντα κάτι γινόταν για να αποτύχω. Εκτός από αυτή τη φορά. Τι διαφορετικό έγινε αυτή τη φορά? Πραγματικά δεν ξέρω. Ίσως επειδή δεν προσπάθησα εγώ να αλλάξω κάτι. Αλλά επειδή τους έπεισα ότι μπορούν εκείνοι να το αλλάξουν. Έτσι φαίνεται. Και γιατί τα έκανα όλα αυτά? Για να ακούσω άλλη μια φορά μια χαμένη φωνή. Μια απάντηση από την άλλη γραμμή του ακουστικού που την περιμένω εδώ και 27 χρόνια. Έλα ρε, τι έγινε? Μου έλειψες. Έλεγα για ένα κρασάκι το απόγευμα. Τι λες, πάμε? Πάμε.